γνωστοί μεταξύ μας και είμαστε φίλοι μεταξύ μας. Πώς, όταν έρχεται κάποιος, πρέπει κάτι να γνωρίζει, πρέπει να έχει γνώση, γιατί αναφέρεται για πηξίδα, για χάρτη, για... Αυτό είναι στα παιδευτικά τα παιχνίδια. Είναι λίγο πιο προχωρημένο παιχνίδι του παιχνιδιού, το οποίο εκεί επιλέγει ο άλλος με τις γνώσεις του, γνωρίζει αν μπορεί να ανταπεξέλθει σε έναν τέτοιον αγώνα και ανάλογα δηλώνει ή όχι συμμετοχή. Τα σενάρια βγαίνουν νωρίτερα. Βλέπει κάποιος το σενάριο και αν είναι κάτι στο οποίο μπορεί να ανταπεξέλθει με τις γνώσεις του και με τη φυσική του ικανότητα, με τις φυσικές του ικανότητες, αν είναι πολύ ωραίο παιχνίδι, αν έχει τρέξιμο, αν είναι πάνω στο βουνό, μέσα στο δάσος, ανάμεσα σε κτίρια, μπορεί να καταλάβει αν μπορεί να ανταποκριθεί και ανάλογα δηλώνει συμμετοχή. Τώρα, από εκεί και πέρα μεταξύ μας, όπου έχουμε ελλείψεις γνώσεων, μεταξύ μας τις καλύπτουμε. Ναι. Γιατί στην ουσία δεν διαφέρει και ιδιαίτερα. Τον άλλο. Στην ουσία είναι ένας πόλεμος. Αυτό το πράγμα που γίνεται. Κάποιοι έχουν κάποιες γνώσεις παραπάνω, είτε επειδή έχουν υπηρετήσει είτε τέτοιο. Στην ουσία είναι το ίδιο πράγμα. Απλά είναι ένας ανέμακτος πόλεμος που έχει πάρα πολύ μεγάλη αδρεναλίνη. Δηλαδή είναι πολύ σημαντικό πράγμα να ξέρεις ότι θα μπω στο κτίριο και στο διπλανό τοίχο, ας πούμε, είναι ο εχθρός κρύβεται. Και πρέπει να μπω με συγκεκριμένο τρόπο. Με το πιστόλι να κάνω συγκεκριμένες ενέργειες. Αυτή την εκπαίδευση πού την κάνετε, όταν έρθει κάποιος καινούργιος? Θα θέλαμε να την κάνουμε. Μόνοι σας. Να πούμε και το περιστατικό. Από τις ταινίες που βλέπουμε. Δεν είναι από ταινίες. Εντάξει, υπάρχει κάποιοι από εμάς έχουμε μια πρώτερη στρατιωτική εκπαίδευση. Προσπαθούμε να την. Είχαμε και τη διαβεβαίωση ότι θα έχουμε και κάποιους εκπαιδευτές. Τέλος πάντων, ήμασταν λίγο άτυχοι σε αυτό. Ναι, είχαμε σύντομες αποστρατείες τώρα. Λοιπόν, και θα ερχόντουσαν τέλος πάντων εκπαιδευτές από τα ΕΚΑΜ για να μας κάνουν σε ειδικές δυνάμεις. Δεν υπάρχει διαφορά. Δηλαδή, αν μπει κάποιος, ειδικά σε ένα σενάριο από αυτά τα ειδικά σενάρια που παίζουμε, η διαφορά, ειδικά, ακόμη και οι κανόνες εμπλοκής και αποστάσεις εμπλοκής δεν διαφέρουν σε τίποτα από μια πολεμική αναμέτρηση. Είναι μια πραγματική κατάσταση στην ουσία. Η αδρεναλίνη η οποία τρέχει κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού είναι σχεδόν ίση με την ποσότητα που θα έτρεχε σε μια πραγματική κατάσταση. Ξέρεις δηλαδή ότι αν σε χτυπήσει μια μπίλια είσαι νεκρός. Τελείωσε. Πας για βραστό, γιατί είναι στο μεγάλο παιχνίδι, έχουν μια καντίνα. Και όποιος κάνει βγαίνει και αρχίζει τα σάντουιτς. Όποιος κάνει βγαίνει να πάει. Όπως βλέπετε εδώ, υπάρχουν καπνογόνα, υπάρχουν συγκεκριμένα προϊόντα αεροσφαίρησης, τα οποία βέβαια είναι εξαιρετικά ασφαλή και νόμιμα, τα οποία μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε και προσομοιάζουν πλήρως μια αναμέτρηση. Αυτό είναι ένα καπνογόνο τώρα εκεί πέρα. Εδώ τι βλέπουμε? Εδώ είναι μια φωτογραφία. Μια ανάποδη φωτογραφία. Δεν πειράζει, την καταλαβαίνουμε. Ξεπεράσαμε τη βαρύτητα σε αυτό το παιχνίδι. Ναι, όντως. Και έτσι ξεκινάει η διαδικασία. Στην αρχή ξεκίνησε σαν μια παρέα. Οι σφαίρες πονάνε. Εμπεριέχει λίγο πόνο. Αλλά όχι τόσο για να μην αντέξει. Αν είναι από κοντά. Όχι τόσο που να το θυμάσαι στα επόμενα 5 λεπτά, ας πούμε. Είναι αρκετός ο πόνος για να καταλάβεις ότι κάποιος σε σημάδεψε, σε πέτυχε να σηκώσει το χέρι και να πεις με συγχωρείτε, είμαι έξω. Καμιά φορά τυχαίνει να έχουμε κάποιους οι οποίοι. Οι οποίοι την άμυλα δεν την γνωρίζουν ως λέξη. Με αποτέλεσμα θέλουν παραπάνω από μια-δυο μπίλιες για να το καταλάβουν. Αλλά υπάρχουν κριτές στα μεγάλα παιχνίδια ούτως ή άλλως. Και τα όπλα ούτως ή άλλως σου δίνουν την ευκαιρία. Δεν είναι απλά όπως φαίνονται πραγματικά, αλλά λειτουργούν και με έναν τρόπο. Είναι ηλεκτροκίνητα στην ουσία. Παίρνουν κίνηση με ένα κυβότιο ταχυδρομείου και ο ρυθμός βολής είναι ίδιος με τα πραγματικά. Ναι. Και τα πιστόλια. Προστατευτικά παίρνουν. Τώρα να δούμε για τις γυναίκες λίγο μετά που είδα τη φωτογραφία. Προστατευτικά τι φοράτε για τις σφαίρες? Είναι υποχρεωτικά. Απαγορεύεται να μπει στο πεδίο αν δεν έχεις Είναι υποχρεωτικά. Για τα μάτια. Δεν απαγορεύεται. Πρόσωπο δηλαδή μόνο καλύπτεται. Και πρόσωπο γενικά. Και τώρα να σε πάρει στο χέρι, ας πούμε, κάπου θα το αισθανθείς βέβαια, αλλά δεν κινδυνεύεις. Έτσι. Οι παραλλαγές που έχετε τι είναι κανονικές? Απλές παραλλαγές. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι ο Κώστας ξέρει από παραλλαγές περισσότερο, είναι και στο πεδίο το επαγγελματικό αυτό. Τέλος πάντων, οι παραλλαγές, ο καθένας μπορεί να πάρει όποια παραλλαγή θέλει, ό,τι του αρέσει. Και ανάλογα με το σημείο που θα παίξεις και πώς θα παίξεις νύχτα, ας πούμε, μπορεί να φοράς μαύρα. Είναι πιο... Γιατί υπάρχουν και παιχνίδια νυχτερινά, ας πούμε, τον Οκτώβριο που παίξαμε εδώ στην Κοζάνη. Είχε 80 άτομα παίζαν στο πεδίο και ήταν νύχτα και δεν έβλεπε κανείς τίποτα. Ήταν πάρα πολύ έντονο. Ήταν πολύ καλά. Με βάση ποια κριτήρια διαλέγετε το που θα παίξετε? Ανάλογα με το σενάριο. Ναι, υπάρχει σενάριο. Δηλαδή εκείνο το νυχτερινό που λέγαμε το σήκωσαν η ομάδα της Θεσσαλονίκης, μια ομάδα της Θεσσαλονίκη και ήρθαν και παίξαν σε εμάς εδώ. Εμείς να πούμε βέβαια ότι στην Κοζάνη τουλάχιστον έχουμε σαν έδρα αυτό το συγκεκριμένο στρατόπεδο στο Σκαφίδι, στη Νέα Νικόπολη. Έχουμε κάνει βέβαια ήδη ενέργειες να μας παραγωγηθεί επισήμως στο στρατόπεδο Ρωμανέλη στο Βρέπανο, αν το γνωρίζετε. Είμαστε τώρα σε στάδιο διαβουλεύσεων
ώστε να έχουμε και ένα τυπικό, αν θέλετε, από το στρατό και την κοινωνία, ότι δεν ενοχλούμε κανέναν και δεν θα υπάρξει κανένα θέμα ότι μπαίνουμε εκεί και παίζουμε. Έτσι. Ναι. Αλλά προς το παρόν στην Κοζάνη τουλάχιστον παίζουμε σε αυτό το στρατόπεδο. Πόσα άτομα έχει ο σύλλογός σας? 75. Και χωρίζεστε οι ομάδες πόσα άτομα πρέπει να έχουν, ή δεν υπάρχει? Ανάλογα με την προσέλευση την εκάστοτε ημέρα. Δηλαδή, αν σηκώσει ένα τοπικό παιχνίδι όπως έχει την Κυριακή τώρα εδώ αυτό που βλέπετε είναι γύρω στα 80 άτομα συνολικά εκείνη την ημέρα που παίξαν. Συνήθως 40 και 40 δηλαδή χωρίζεστε. Ναι, ή ανάλογα. Είναι θέμα. Ο αμυνόμενος συνήθως έχει λιγότερα άτομα. Γιατί έχει το τακτικό πλεονέκτημα. Εδώ είναι ο Γιάννης. Βρίσκεται στο κτηρίο, στην Πλαδωράκη. Αυτό το παιχνίδι είναι στη Φλόριντα. Ποιος είναι εδώ? Ο Γιάννης που σου κάνει τα χέρια είναι ο Γιάννης. Εσύ. Ωραία. Τον έχουν ήδη χτυπήσει. Εδώ είναι μια από τις κοπέλες που παίρνουν. Να πούμε και για. Βλέπω τώρα την. Αυτό ήθελα να πω για τη γυναίκα τώρα. Α, καλά, ναι. Θα μιλήσω μετά. Α, όχι, νόμιζα αυτό ήθελα να πω. Θα έλεγα για το ότι έχουμε και σελίδα και στο Facebook, όπου έχουμε περίπου 800 φίλους, αν θυμάμαι. Ναι, είναι παραπάνω. Είναι πάρα πολύ εκεί φυσικά φίλοι και μπορείτε εκτός σελίδας αυτής εδώ να μας βρείτε και στο Facebook, αν γράψετε. Και συνήθως εκεί βγαίνουν και εκεί για τα παιχνίδια. Δηλαδή ανακοινώνουν. Ο Μέγα Airsoft Κοζάνη, γιατί υπάρχει ένα σύλλογο στη Λατινική Αμερική, ο Μέγα επίσης αντίστοιχος. Ναι. Βλέπουμε και το site στις οθόνες μας. Εντάξει. Το airsoft-kozani.gr και στο Facebook. Και στο Facebook, ναι. Για τις γυναίκες που. Για τις γυναίκες, ναι. Για πείτε μας, συμμετέχουν, ναι. Συμμετέχουν και ενεργά και μάλιστα είναι καθοριστικός ο ρόλος τους σε ορισμένα παιχνίδια, εκεί που δεν το περιμένει κανείς. Δηλαδή είναι μάχημες κανονικά. Βέβαια σίγουρα είναι λιγότερες από τους άντρες. Ούτως ή άλλως ξεκίνησε σαν ανδρικό παιχνίδι. Αλλά πλέον έχουν πάρει και αυτές κάποιες πρωτοβουλίες και παίζουν πολύ καλά. Είναι λιγότερες, παίζουν, το ζουν. Μάλιστα σε ορισμένες περιπτώσεις κάναν και τη διαφορά σε παιχνίδια. Δεν έχουμε να ζηλέψουν και τίποτα διαφορά από πολλούς. Έτσι, είναι θέμα, στην ουσία είναι. Δηλαδή, όταν κάποιος είναι σε ένα κτίριο και θέλεις να τον βγάλεις, θα σκεφτείς πονηρά. Και η πονηριά δεν θεωρούμε. Α, γι' αυτό λέτε ότι είναι χρήσιμο. Όχι μόνο αυτό, είναι πολύ καλές και στο σημάδι και ούτως ή άλλως οι απαιτήσεις φυσικής κατάστασης σε ένα απλό παιχνίδι δεν είναι τόσο μεγάλες ώστε ο άλλος πρέπει να είναι ένας πολύ σκληραγωγημένος καταδρομέας για να παίξει. Δηλαδή, τρέχεις, παίζεις και αυτό είναι. Στην πραγματική τη μάχη. Ναι. Στην πραγματική τη μάχη οι γυναίκες δεν στέλνουν σε κάτι από τους άντρες. Ναι. Γιατί όταν μιλάμε για ένα πυροβόλο όπλο, δηλαδή. Αρκεί να σημαδεύει για να ρίξει. Τόσο αντοχή ώστε. Στο Ισραήλ εξάλλου υπηρετούν κανονικά. Όσο να μπορεί να τρέχει με ένα όπλο 3 κιλών στα χέρια σου. Ναι, τα όπλα είναι ανάλογα. Μπορεί να δεις 5 κιλό όπλο, 4 κιλό, 2 κιλό. Πάντως, ναι, δεν είναι να μας κάνει εντύπωση ότι βλέπουμε γυναίκες στο πεδίο της μάχης, γιατί είναι καθαρά θέμα όρεξης. Κάποτε ήταν περίεργο να βλέπεις γυναίκα να οδηγεί. Αργότερα άλλαξε. Όλα μια συνήθεια είναι. Ναι, όλα είναι μια συνήθεια. Το ότι δεν βλέπουμε αρκετές γυναίκες στα πεδία μάχης, μέσα σε εισαγωγικά να το θέσω, γιατί εκεί είναι ένα παιχνίδι, είναι απλά γιατί δεν το έχουμε συνηθίσει. Μπορεί αργότερα να τις δούμε να είναι διπλάσεις από εμάς στο νούμερο. Υπάρχει ενδιαφέρον. Ώστε να κρύβονται τόσο καλά και δεν μπορούμε να ζητούμε. Υπάρχει ενδιαφέρον. Δηλαδή... Μπορεί και να κρύβονται καλύτερα από τους άντρες. Να σκεφτούμε ότι ξεκινήσανε μια παρέα 5 ατόμων και ξαφνικά έχουμε βρεθεί 75. Έχουμε νομική υπόσταση μεγάλη όσον αφορά. Μάλιστα τώρα στο μεγάλο το παιχνίδι, πολλοί επικοινώνησαν μαζί μας για να έρθουν. Ας πούμε, θα έρθουν παιδιά και ομάδες από την Πάτρα για να παίξουν. Έτσι, θα έρθουν ομάδες, να το αναφέρουμε αυτό, ήρθαμε σε επαφή μαζί τους, θα έρθουν ομάδες από τη Βουλγαρία να παίξουν στο παιχνίδι. Βούλγαροι. Έτσι, τέλος πάντων, μπορεί να είναι ένας πόλεμος, αλλά είναι ένας πόλεμος που ενώνει. Ο σύλλογος σας, στις μετακινήσεις σας, δίνει κάποιο πιστοποιητικό για τη μετακίνηση των όπλων, για κάποιον από έχουμε ταυτότητες όλοι. Ταυτότητες, ναι. Τι ταυτότητες? Στην ουσία ο σύλλογος λειτουργίζεται ως σκοπευτικός. Μπορούμε δηλαδή να μετακινούμε, αθλητικός σκοπευτικός σύλλογος. Και μπορούμε να μετακινούμε τα όπλα μας. Σε τοπικό επίπεδο δεν υπάρχει πρόβλημα, γιατί ήδη έχουμε ενημερώσει τις αρχές από τις αρχές. Μάλιστα πήγαμε και τα όπλα τα είδανε. Μάλιστα συμμετέχουν πολλοί από τις αρχές, από την αστυνομία, συμμετέχουν και παίζουν, είναι μέλη του συλλόγου. Έτσι. Και αυτό το πράγμα δεν είναι και τίποτα. Δηλαδή δεν είναι κάποιο σοβαρό πρόβλημα αυτό να κουβαλήσει ένα όπλο για μας να παίξεις κάπου. Ο καθένας θα έχει το δικό του προσωπικά, το έχει μαζί του. Ναι. Έχει μετακινήσει. Και κάποιοι και περισσότερα από εγώ έχω ολόκληρη γιάφκα. Πρόσεχε, δεν κλαις στον αέρα. Όπως και το κάνουμε είναι ψεύτικα. Αλλά εντάξει, κάποιος μπορεί να έχει και δεύτερο όπλο. Για να παίξει ένα παιχνίδι καλό θα πρέπει να έχει τουλάχιστον ένα
μεγάλο όπλο, όπως βλέπετε εδώ πέρα, και ένα πιστόλι. Γιατί στο κτίριο, επειδή τα μεγάλα όπλα είναι αρκετά ισχυρά για να μπει σε μικρές αποστάσεις, χρησιμοποιούμε τα πιστόλια. Και αυτό είναι και λόγος ασφαλείας. Δηλαδή, πέρα από ότι χρησιμοποιούμε ένα πιστόλι γιατί έχει μικρότερη δύναμη από τα υπόλοιπα όπλα. Έχει χαμηλότερα FPS, πόδια αναδυστρών. Ναι, η ταχύτητα με την οποία βγαίνει η μπίλια είναι τα FPS. Το πιστόλι είναι λιγότερο ισχυρό από το όπλο που κουβαλάμε και σε πολύ μικρές αποστάσεις, ίσως και πρόσωπο με πρόσωπο με τον άλλον, δεν χρησιμοποιούμε και τίποτα, απλά του λες είσαι έξω. Ναι. Δηλαδή σε αυτή την απόσταση, ό,τι όπλο και να έχεις, όσο ανίσχυρο και να είναι, θα πονέσει. Και δεν θέλεις να πονέσει, είναι φίλος σου. Είναι απαγορευτικό το να σημαδεύεις και να χτυπάς τον άλλον σε απόσταση κάτω των 10 μέτρων. Ναι, δηλαδή στα 10 μέτρα, αν σε ευνηδιάσω, θα σου πω είσαι έξω, δεν θα σε πυροβολήσω. Έτσι και... Το κόστος όταν έρθει κάποιος να ξεκινήσει. Ναι. Ποιο είναι, τι χρειάζεται, τι να πάρει. Για το σύλλογο, για την ώρα, τα προσωπικά του. Όλα. Η στολή του, η παραλλαγή, το όπλο. Ο σύλλογος έχει κάποια από τα οποία μπορεί ενδεχομένως να τα διαθέσει να παίξει κάποιος. Για ένα φεγγάρι, μάλλον για ένα μεγάλο διάστημα, εγώ διέθετα τα όπλα μου εγώ ο ίδιος. Όπως ερχόταν δηλαδή, σαν παίχτης γνωριμίας, του έλεγα πάρε το όπλο να παίξεις, χωρίς κανένα οικονομικό τέτοιο. Δεν ψάχνουμε έτσι. Θέλουμε κόσμο να έρθει να του αρέσει αυτό. Όσον αφορά την κάλυψη, και πάντα υπήρχε ο εξοπλισμός έξτρα όσον αφορά την ασφάλεια, ούτως ή άλλως δεν υπάρχει περίπτωση να συμμετέχει κάποιος αν δεν είναι πλήρως ασφαλισμένος, τουλάχιστον σε επίπεδο ματιών. Έτσι. Οι περισσότεροι χρησιμοποιούμε πια μάσκες, θα δείτε κιόλας. Είναι ελάχιστο το κόστος. Είναι ελάχιστο. Τα γυαλιά, τα αντιβαλιστικά αυτά που έχουμε, με τις τάξεις των 5 και 6 ευρώ δεν είναι δηλαδή. Μπορεί όμως, ας πούμε, μπορώ να έρθω εγώ να δοκιμάσω πώς είναι. Με δικές σας εξοπλισμό. Τα πάντα, ναι. Και αν μ' αρέσει, αν δεν μ' αρέσει, κάθε Να πούμε βέβαια πόσο κοστίζει να το αγοράσεις. Οι παραλλαγές, αν χρειάζεται να πάρεις, είναι 40-50 ευρώ. Περισσότεροι μπορεί να. Λοιπόν, καλό θα είναι. Καλό θα είναι να πάρεις ένα ζευγάρι γυαλιά με μάσκα, όχι μόνο γυαλιά, περίπου στα 20-30 ευρώ. Αν δούμε, δείξτε μου και μία μάσκα. Το όπλο μπορεί να βρεις όπλο από 90 ευρώ μέχρι να φτάσεις και. Να είναι πιο ακριβά για τα πραγματικά. Υπάρχουν όπλα τα οποία. Υπάρχουν εταιρείες που παράγουν όπλα με τέτοιο τρόπο, τόσο περίτεχνα. Και μάλιστα μοιάζουν απόλυτα τα πραγματικά. Θα έλεγα ότι είναι και πιο ακριβά τα πραγματικά. Όπως επίσης υπάρχουν και εταιρείες οι οποίες παράγουν όπλα τα οποία είναι ιστορικού χαρακτήρα, δηλαδή έχουν ιστορικό ενδιαφέρον. Θα δούμε δηλαδή όπλα τα οποία συμμετείχαν σε πρώτο παγκόσμιο πόλεμο. Θα δούμε για παράδειγμα τα ριζάκα των Ιαπώνων που είχαν στο Ειρηνικό, το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο. Δηλαδή υπάρχουν όπλα τα οποία τα Μιένα, που κάποιοι ενδεχομένως να τα έχουν γνωρίσει στο στρατό. Τόμσον και τα G3 αυτά. Τα πάντα. Γερμανικά της εποχής του Δεύτερου Παγκοσμίου. Τα πάντα. Μέχρι και σύγχρονα όπλα. Όπλα τα οποία δεν έχουν βγει ακόμα τα κανονικά. Έτσι, τα πραγματικά. Αυτή είναι μια μάσκα. Αυτή η μάσκα έχει και κάμερα, αν προσέξετε. Έχει και κάμερα, αν προσέξετε, για να μπορεί να παίρνει την ώρα που. Δηλαδή τραβάει μια κάμερα. Υπάρχει βέβαια και κίνδυνος, να πούμε για τη μάσκα, υπάρχει και κίνδυνος και γι' αυτό τη φοράμε τη full face, να χτυπήσει σε κάποιο δόντι. Να σπάσεις κάποιο δόντι. Αν δηλαδή χτυπηθείς από κοντά, γι' αυτό και φοράμε δηλαδή. Αυτή η μάσκα είναι ότι πιο καλύτερο, δεν θα θαμπώνει κιόλας γιατί δεν είναι με γυαλί, είναι με σίτα. Είναι δηλαδή τέλος πάντων ένα μεταλλικό πλέγμα. Τα όπλα τέλος πάντων να πούμε ότι είναι από 90 ευρώ όπως είπατε. Βέβαια υπάρχουν τιμές κινέζικες απομιμήσεις τώρα, έτσι, δηλαδή τα 90-100 ευρώ. Οι καλές εταιρείες θέλουμε γύρω στα 250 με 300 ευρώ, ας πούμε, για να πάρεις ένα πολύ καλό όπλο. Αξιοπρεπές όπλο. Τώρα να μην μιλήσουμε βέβαια για snipers και ελεύθερες. Εντάξει, υπάρχουν και. Γιατί το κάθε όπλο. Τα βασικά από αυτά που χρειάζονται είναι ένα όπλο. Ναι, τα βασικά μιλάμε για έναν αυτοκίνητο. Ένα περίστροφο το οποίο είναι στη τάξη γύρω στα 100 ευρώ πάνω κάτω. Και το περίστροφο δεν είναι απαραίτητο. Δεν είναι απαραίτητο. Μια μάσκα και μια μάσκα. Και από εκεί πέρα ο καθένας μπορεί να. Και βέβαια ανάλογα με το πώς θες να παίξεις και σε τακτικό, τι τακτική θα ακολουθήσεις.